Πιστεύω πως γράφουμε καλά. Προσπάθησα να είμαι απέναντί σας όσο μπορώ πιο θετική και πιο συνειδητική στη δουλειά την οποία όλοι προσφέρετε στο τομέα του Αθήνας. Άμα πάει στην Αθήνα θέλει και αυτό. Θα σας θυμάμαι πάντα την αγάπη. Ορισμένοι από εσάς φύγατε στον δρόμο που ήμασταν μαζί. Προσπάθησα και αυτούς, διότι το πίστευα ότι έπρεπε να ανταμυφθούν και έκανα το χρέος. Εύχομαι και εσείς από εδώ και πέρα να πάτε καλά με τον καινούριο πρόεδρο, που κι αυτός είναι ένας καλός άνθρωπος, ένας καλός συνάνθρωπος, ένας καλός εκπαιδευτικός. Πιστεύω θα ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις του στο αρχαίο. Και πάλι σας ευχαριστώ. Σας είμαι εδώ να διδάξετε ορισμένα πράγματα, όπως και εγώ προσπάθησα να περάσω τα δικά μου πράγματα. Όλοι σας με βοηθήσατε πάρα πολύ. Θα ευχαριστήσω και την Παρασκευή ειδικά, η οποία έκανε διπλοβάρδια για να τα βγάλουμε εδώ πέρα. Προσπαθήσαμε στα οικονομικά πλαίσια να είμαστε όσο μπορούμε πιο σφιχτοί. Πιστεύω πως ανταποκριθήκατε όλοι σας. Ευχαριστώ ιδιαίτερα την Αλεξάνδρα και τον Στάθη, οι οποίοι σταθήκανε στο πλευρό μου επίμονα με πείσμα και αυτοί, γιατί εγώ τους ήμουν λίγο σφιχτοί, πάντα τους έσφυγα και έλεγα παιδιά να ζοριστούμε, να πληρώσουμε τον καθένα. Εντάξει, δεν ήθελα να αφήσω κανένα χρέος, γιατί περνάμε δύσκολες στιγμές όλοι μας και ήθελα όλοι που μεθεπές να μείνουν ευχαριστημένοι από το δικό μας ΔΣ. Ευχαριστώ και τους συνεργάτες μου όλους. Βέβαια για λόγους που σήμερα ήταν μια εργάσιμη μέρα και δεν το είπαμε και λίγο νωρίς, δεν είναι όλα τα παιδιά μαζί μας. Αυτοί που είναι, τους ευχαριστώ ιδιαίτερα. Σας ευχαριστώ για μια πρώτη φορά.